δεν θα έρθουν να σου πούν πως σε πιστεύουν, σ' αγαπούν και πως σε θένε. Έχε το νου σου στο παιδί, κλείσε την πόρτα. Ορίστε το ποτάμι ρε παιδιά, το πυθέμενο ρέμα. Έχουν περάσει δύο εβδομάδες μετά το Πάσχα. Ορίστε, η επόμενη εβδομάδα είναι Πρωτομαγιά, επόμενη Παρασκευή. Και ανεβαίνω, ακολουθούμε το νεράκι. Υποτιθέμενο ρέμα. Υποτιθέμενο ρέμα, αν είναι αυτό εδώ υποτιθέμενο ρέμα. Υποτιθέμενο ρέμα. Ορίστε. Κάποτε θα έρθουν γνωστικοί. Υποτιθέμενο ρέμα. Αυτό είναι όλα εδώ τα κατσίκια του γύρω. Για να σε πείσουν. Έχε το νου σου στο παιδί, κλείσε την πόρτα. Η επόμενη ηρωή. Η επόμενη. Ορίστε λιμνούλες. Κάτω λοιπόν εκεί είναι ο Πλούσκας. Βλέπουμε προχωράει κάτω, περπατάει ανατολικά. Έχουμε σκαρφαλώσει τώρα και ανεβαίνουμε την πλαγιά του βουνού. Ανεβαίνουμε. Και όταν θα έρθουν οι καιροί που θα έχει σβήσει το κερί στην καταιγίδα, υπερασπίσου το παιδί, γιατί αν γλιτώσει το παιδί υπάρχει ελπίδα. 466 στο GPS. Ακολουθούμε το νερό. Θα ακολουθήσω το νερό. Εδώ ροή. Ορίστε. Και ανεβαίνει πάνω το βουνό. Ορίστε. Τι είναι αυτό ρε παιδιά.
συμβαίνει. Απίστευτα. Ορίστε. Συνεχόμενη ροή. Ανεβαίνω. Δύο εβδομάδες μετά το Πάσχα που είναι καλοκαίρι. Ορίστε. Ορίστε που θέλατε. Αυτό είναι απίστευτο. Ποιος κοροϊδεύει ποιον. Για να αποδείξεις αν υπάρχει δεν υπάρχει ρέμα, φοράς τα άρβιλα και σκαρφαλώνεις. Τα άλλα είναι θεωρίες. Ορίστε εδώ νεράκι του Θεού. Βλέπουμε κατεβαίνει και πάει και συναντάει το μεγάλο Πλούσκα. Έτσι ο Πλούσκας παίρνει βοήθεια από παντού. Να δούμε και εδώ τι συντεταγμένη έχουμε. Τέσσερα, 6-7. Ανεβαίνουμε. Ακολουθούμε το νερό. Δύσκολα εδώ είναι. Κοίτα, βγήκε εδώ και μια δάφνη στη μέση του βράχου. Δύσκολα εδώ. Πολύ δύσκολα. Κάποιος πρέπει να υδρώσει και να αφήσει και λίγο αίμα. Δεν πειράζει. Τσιμπάνε αυτά εδώ. Δεν πειράζει. Αξίζει όμως. Καταστρέψουμε την ομορφιά. Ορίστε. Θα φτάσω μέχρι πάνω, μέχρι το Θεό θα πάω. Να δούμε ποιος αποδεικνύει την αλήθεια. Ποιος δουλεύει επί χάρτη. Ωραίος ο χάρτης, αλλά θα έχει συντροποποιήσει λίγο και τσιμπήσει λίγο. Τα άλλα είμαστε μακριά από τον Πλούσκα. Το νερό αυτό εδώ που τρέχει δεν έχει βρέξει καθόλου. Λύνομαι λίγο κάμερα να ξεκουραστούμε.